Ξύλο ή μάρμαρο? Συνδυασμός και των δύο. Netflix ή βιβλίο? Πρώτα Netflix, μετά βιβλίο για Πιο underrated design στοιχείο? τα κουβερλί και τα παπλώματα. Αν έπρεπε να κάνεις redesign το σπίτι κάποιου διάσημου, ποιο θα διάλεγες και γιατί? Της Δέσποινας Βανδέη. Γιατί? Γιατί την αγαπάω από μικρό παιδί. Όπα, τι θα μας πούνε, τίποτα? Πέρασε. Χειμώνας ή καλοκαίρι? Καλοκαίρι για σερφ και χειμώνας για έμπνευση. Πρωί ή βράδυ? Πρωί για δουλειά, βράδυ για άλλα. Industrial ή boho στυλ? Προσαρμοζόμαστε σε όλα. Minimal ή μαξιμαλισμός? Μήνυμα. Το μεγαλύτερο λάθος σε μια ανακαίνιση είναι? Να μην έχει σταθερό κόνσεπτ. Πιο overrated design? Τον πόχο. Έλεος πια. Αν μπορούσες να σχεδιάσεις το τέλειο σπίτι, τι δεν θα έλειπε από αυτό? Η ζωή, μεταφορικά και κυριολεκτικά. Nice. Η πιο κακή διακοσμητική απόφαση που έχεις πάρει είναι? Ίσως αυτή η αλυσίδα. Στη δουλειά του πάντως ήταν να με προσδάβει. Παράθυρο ή διάδρομο στο αεροπλάνο? Παράθυρο για να φεύγει το μυαλό. Και για να περνάει η ώρα όταν έχεις καθυστέρηση. Μία ώρα. Καφές ή τσάι? Καφές. Τετραπλός. Κλασική ή μοντέρνα αρχιτεκτονική? Μόνο μοντέρνα.